Ποιος θα πληρώσει στο πρώτο ραντεβού? Έχω βρει τη λύση. Όχι ο άντρας θα πληρώσει και κουραφέξαλα, άλλο ένα στερεότυπο. Στην τελική, άμα θέλει να πληρώσει ο άντρας, να πάει να πληρώσει κρυφά. Ωραία. Όχι να περιμένουν να έρθει ο σερβιτόρος, να γίνει σκηνικό εκεί μπροστά, να παίξει αμηχανία και δεν συμμαζεύεται. Ή θέλει να πληρώσει η γυναίκα, ας πάει αυτή κρυφά και αυτή να πληρώσει. Και αν δεν πάει κανένας από τους δύο να πληρώσει κρυφά, την ώρα που θα έρθει ο λογαριασμός, να τα βάλουν από μισά να τελειώνουμε. Έχω δουλέψει 25 χρόνια εστίαση και η στιγμή της αμηχανίας, την ώρα της πληρωμής, δεν παίζεται. Οπότε αυτή είναι η λύση. Όποιος θέλει, πάει και πληρώνει κρυφά. Για να τελειώνουμε με αυτό το θέμα. Λες ότι πας στην τουαλέτα και καλά, ντεμεκ, και πας στο ταμείο και πληρώνεις απλά τα πράγματα. Το έχουμε κάνει 1.000.000 φορές. Το μετά, που άμα βρεθεί με τις φίλες της και συζητήσουνε, α, δεν έκανε κίνηση να πληρώσει. Κακό σημάδι. Τι κακό σημάδι, ρε? Σιγά τα αυγά. Βγάλαμε πόρισμα εμείς. Τι είναι ο άλλος, επειδή δεν έκανε κίνηση να πληρώσει. Θεωρώ ότι αυτό το στερεότυπο πρέπει να καταρριφθεί και η λύση είναι αυτή που έδωσα. Πέρα από το αστείο τώρα. Πολύ κακό για το τίποτα.